Σήμερα θα μιλήσουμε για μία ακόμη παγίδα ζωής από τις 18, την παγίδα των εναλλαστικών στάνταρ. Κάθε Δευτέρα στις 11 η ώρα το πρωί, το ραντεβού μας, μιλάμε για μία από τις 18 παγίδες ζωής. Μπείτε στη σελίδα του κέντρου www.kendroψυχologias.gr και ενημερωθείτε για όλες τις δράσεις του κέντρου, για τις ομάδες αυτογνωσίας ενηλίκων, για τις ομάδες παιδιών, για τα σεμινάρια διαδικτυακά και μη, για την ομάδα χαλάρωσης κάθε εβδομάδα. www.kendroψυχologias.gr. Στείλτε μου μηνύματα από που με ακούτε, γράψτε σχόλια, επίσης απορίες, μία σημαντική παγίδα σήμερα. Περιμένω μηνύματα και ερωτήσεις. Ας ξεκινήσουμε με την παγίδα των ανελαστικών στάνταρ και να δούμε λίγο ποιοι είστε σε αυτή την παγίδα. Σε αυτή την παγίδα είστε εσείς που είστε τελειομανείς, που θέλετε όλα να γίνονται τέλεια, που δίνετε σημασία σε κάθε λεπτομέρεια. Είστε το άτομο που κάνει τα πάντα. Είστε το άτομο που εξαντλείται, που κουράζεται. Είστε εργασιομανείς. Δεν ανέχεστε να είστε δεύτεροι. Θέλετε πάντα να είστε οι καλύτεροι σε ό,τι κάνετε. Τίποτα από αυτά που κάνετε όμως δεν είναι αρκετά καλό. Δεν είστε ποτέ ικανοποιημένοι. Αποτυχία για σας σημαίνει το να πάρετε 95 στα 100. Αυτό για σας δεν είναι καλό. Πρέπει να δείχνετε πάντα τον καλύτερό σας εαυτό. Δεν χαλαρώνετε ποτέ, είστε ανταγωνιστικοί, είστε καταναγκαστικοί, μοχθείτε για την επιτυχία και την κοινωνική αναγνώριση. Δεν αναγνωρίζετε ότι τα στάνταρ αυτά που έχετε είναι υψηλά. Θεωρείτε πως είναι φυσιολογικά και ζείτε έναν φυσιολογικό τρόπο ζωής. Επίσης, είναι σημαντικό να πούμε ότι αυτά τα πρότυπα είναι εσωτερικευμένα, αυτά τα στάνταρ. Το συναίσθημα που βιώνετε είναι πάρα πολύ μεγάλη πίεση, άγχος, θυμό και απογοήτευση. Οι τομείς που εφαρμόζονται αυτά τα στάνταρ ή πρότυπα μπορεί να είναι το σχολείο, η εργασία, τα αθλήματα, η εμφάνιση, το σπίτι, η ηθική, η τήρηση κανόνων και άλλοι τομείς. Τι κάνετε? Πάμε να δούμε πιο συγκεκριμένα. Τι συμβαίνει? Είστε εργασιομανείς. Δουλεύετε πάρα πολλές ώρες, υπερβολικά. Μοχθείτε συνεχώς, με αποτέλεσμα και η υγεία σας να έχει κλονιστεί. Χάνετε την επαφή με τον εαυτό σας, δεν αναγνωρίζετε ποιες είναι οι ανάγκες σας και οι επιθυμίες σας. Δεν υπάρχει ισορροπία ανάμεσα στην εργασία και στη χαλάρωση και στην ικανοποίηση. Η αγάπη, η φιλία, η οικογένεια, η διασκέδαση έχουν τελευταία θέση στις προτεραιότητές σας. Όλη σας η ζωή στρέφεται γύρω από την επιτυχία, την κοινωνική αναγνώριση, την απόκτηση υλικών αγαθών. Έχετε μία καταναγκαστική αναζήτηση της τελειότητας. Διοχετεύετε χρόνο και ενέργεια για να διατηρείτε τη ζωή σας σε τάξη. Βάζετε συνεχώς πρόγραμμα, οργανώνετε τη ζωή σας για να μην σας ξεφύγει κάτι, κάποια λεπτομέρεια ή κάτι δεν γίνει σωστά. Οι σχέσεις σας είναι προβληματικές λόγω έλλειψης χρόνου. Έχετε υψηλές προσδοκίες όμως και από τους άλλους. Αναζητάτε τον τέλειο σύντροφο, είστε επικριτικοί και απαιτητικοί και από τους συντρόφους σας και από τα παιδιά σας. Τους καταπιέζετε. Δεν σταματάτε τις μανιώδεις προσπάθειες για επιτυχία.
Δεν απολαμβάνετε όμως τα επιτεύγματά σας, γιατί ποτέ δεν είστε ικανοποιημένοι. Μόλις τελειώσει το ένα επίτευγμα, ξεκινάτε να μοχθείτε για το επόμενο. Κάνετε πάρα πολλά πράγματα συγχρόνως. Έχετε πολύ υψηλά κριτήρια, πολλές δραστηριότητες και θεωρείτε οτιδήποτε κάνετε ως καθήκον ή υποχρέωση και πρέπει να το εκτελέσετε σωστά. Επίσης, πολλές φορές μπορεί να είστε αναβλητικοί, γιατί πολλές δραστηριότητες σας φαίνονται ακατόρθωτες, σαν ένα βουνό, με αποτέλεσμα να τις αποφεύγετε. Ποιες είναι οι αιτίες δημιουργίας αυτής της παγίδας? Γονείς με πολύ υψηλά στάνταρ, που εκδηλώνουν την αγάπη τους στα παιδιά τους μόνο όταν αυτά πετυχαίνουν, μόνο όταν αυτά ανταποκρίνονται σε αυτά τα υψηλά πρότυπα. Μπορεί να είναι επίσης γονείς που οι ίδιοι έχουν αυτή την παγίδα, οι ίδιοι βρίσκονται στην παγίδα των εναλλαστικών προτύπων. Μπορεί αυτή η παγίδα να είναι μία υπεραναπλήρωση των παγίδων της μειονεξίας, της συναισθηματικής στέρησης, του κοινωνικού αποκλεισμού και της αποτυχίας. Επίσης, μπορεί οι γονείς να ταπεινώνουν ή να κατακρίνουν τα παιδιά τους όταν δεν ανταποκρίνονται στα στάνταρ τους. Τι μπορείτε να κάνετε για να αλλάξετε αυτήν την παγίδα? Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνετε είναι να καταγράψετε σε ποιους τομείς εκδηλώνετε τα ανελαστικά στάνταρ. Τι θέλετε να κάνετε? Διατηρείτε συνεχώς το σπίτι σας καθαρό, σε τάξη, στη δουλειά σας, όσον αφορά στα χρήματα, την καθαριότητα, τα υλικά αγαθά, την ομορφιά, την κοινωνική αναγνώριση, την επιτυχία, τη φήμη? Καταγράψτε τους τομείς στους οποίους εκδηλώνονται αυτά τα στάνταρ. Καταγράψτε τα πλεονεκτήματα των προσπαθειών σας να ανταποκριθείτε σε αυτά τα στάνταρ. Καθημερινά μπορεί να οφειλήσετε σε πολύ μεγάλο βαθμό με το να είστε τέλειοι σε όλα. Όμως είστε δυστυχισμένοι, δεν απολαμβάνετε τη ζωή σας. Καταγράψτε τώρα και τα μειονεκτήματα αυτών των προσπαθειών. Τι χάνετε? Τη χαλάρωση, την ευτυχία, την υγεία? Τι θυσιάζετε για να είστε τόσο τέλειοι, για να είστε τόσο καλοί? Αξιολογήστε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα και αποφασίστε προς τα που γέρνει η ζυγαριά. Πώς θα ήταν η ζωή σας άραγε χωρίς αυτές τις πιέσεις? Αναρωτηθείτε τι άλλο θα μπορούσατε να κάνετε στη ζωή σας που να είναι και πολύ πιο σημαντικό. Συνειδητοποιήστε επίσης τις αιτίες της παγίδας σας στην παιδική σας ηλικία. Ποιες θα ήταν οι συνέπειες αν μειώνατε τα στάνταρ σας έστω και 25%, δηλαδή κάνατε λιγότερα πράγματα, λιγότερο καλά? Για σας ή είναι κάτι τέλειο ή είναι απέσιο. Δεν αναγνωρίζετε την γκρίζα ζώνη που υπάρχει ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Έχετε μία σκέψη του όλα ή τίποτα. Ανάμεσα όμως στην τελειότητα και την αποτυχία υπάρχει ένα ολόκληρο φάσμα. Μπορεί να είναι κάτι αξιόλογο ακόμη κι αν δεν είναι τέλειο. Και η ατέλεια δεν αποτελεί έγκλημα. Οριοθετήστε το χρόνο που αφιερώνετε στη διατήρηση των στάνταρ σας. Κάντε ένα προγραμματισμό χρόνου. Καθορίστε το χρόνο που θα αφιερώνετε στις καθημερινές σας δραστηριότητες. Και πρέπει μετά να συμβιβαστείτε με το συγκεκριμένο επίπεδο επιτυχίας αφού λήξει ο χρόνος. Προσδιορίστε τα λογικά στάνταρ. Ρωτήστε φίλους, ρωτήστε την οικογένεια που έχουν, την οικογένειά σας και φίλους που έχουν έναν πιο ισορροπημένο τρόπο ζωής.
Αλλάξτε το πρόγραμμά σας έως ότου αποκτήσετε αυτή την ισορροπία. Κάντε λιγότερα πράγματα, λιγότερο καλά. Μην νιώθετε ενοχή όταν δεν προσπαθείτε αρκετά σκληρά. Σας επιτρέπετε κάποιο επίπεδο ατέλειας. Ανταλλάξτε την τελειοθυρία με μια πιο γεμάτη ζωή. Ελπίζω να τα καταφέρετε και να αποκτήσετε αυτήν την ισορροπία ανάμεσα στην εργασία, στο μόχθο, στα πρέπει και ανάμεσα στην ευτυχία, στη χαλάρωση και στην ικανοποίηση. Να είστε καλά, θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα με μία άλλη παγίδα ζωής, αυτή του αυτονόητου δικαιώματος.